Καλησπέρα σε όλους. Πάμε να δούμε λοιπόν την ανάλυση που όλοι περιμένατε όσο αφορά το δίδυμο Τσιγκάρας και Νταμιάν Σίλβα. Πάμε να δούμε λίγο τα καλύτερα skills του Νταμιάν. Μιλάμε για ένα παιδί το οποίο είναι αριστεροπόδαρο, μπορεί να καλύψει χώρους, είναι πολύ δυνατό στις ονομοχίες, έχει ένταση, έχει τρεξίματα, έχει κυκλοφορία μπάλας. Αυτό έρχεται να καλύψει κάποια ελαττώματα που είχε ο Τσιγκάρας, κυρίως στις μονομαχίες που είναι πάρα πολύ δυνατός και την κυκλοφορία μπάλας που δεν την έχει ο Τσιγκάρας. Έχουν όμως και οι δύο μαζί και ένταση και τρεξίματα, έχουν και την κάλυψη χώρων. Τσιγκάρας έχει και την πίεση, έχει τις ανακτήσεις και τα κλεψίματα, οπότε μιλάμε για ένα ιδανικό δίδυμο όσο αφορά το κέντρο της ομάδας αυτή τη στιγμή και με βάση το ρόστερ που έχουμε. Τι κερδίζουμε λοιπόν με αυτούς τους δύο παίχτες? Ανασταλτική ισορροπία. Έχουμε τον Σίλβα με το αριστερό πόδι και την καλή κυκλοφορία. Έχουμε τον Τσιγκάρα με πίεση τρεξίματα. Έχουμε λοιπόν ένα δίδυμο που προσφέρει ασφάλεια και ισορροπία στον άξονα. Τι του λείπει όμως? Του λείπει η δημιουργία, γιατί και οι δύο παίχτες δεν είναι δημιουργικοί. Οπότε πάμε να δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε αυτό το πρόβλημα και τι θα κάνουμε για αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα λοιπόν τι χρειάζεται? Έναν πιο δημιουργικό χαφ, παιδιά. Το ιδανικό τέριασμα στο χαφ πρέπει να έχει κάθετη πάσα, αντίληψη, να διαβάζει έτσι το παιχνίδι, την πρόθεση μπάλας και φυσικά να δίνει γκολ και assist από τον άξονα στην ομάδα. Έτσι, για να έχουμε Τσιγκάρα και Σίλβα με ισορροπία ένταση, θέλουμε ένα τρίτο χάφ ο οποίος να είναι δημιουργικός, να έχει το κάθετο παιχνίδι. Και εδώ τι έχουμε? Αντράντα, Παπαγεωργίου ή κάτι τρίτο. Ο Αντράντα και ο Παπαγεωργίου λοιπόν καλύπτουν σχεδόν όλα τα κουτάκια για αυτό που θέλουμε. Με κάθετο παιχνίδι, παράγει γκολ ο Παπαγεωργίου, παράγει assist, ο Αντράντα έχει φοβερή γλυκιά πάσα κάθετη. Όμως, για να πάμε στο επιθετικό transition, χρειάζεται η ιδανική συνθήκη. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι αυτή η ιδανική συνθήκη. Η ιδανική συνθήκη λοιπόν είναι να έχουμε ένα τρίτο χάφ που να έχει έκρηξη και κάθε μεταφορά μπάλας. Κανένας από τους δύο παίχτες μας δεν έχει την έκρηξη. Άρα θεωρώ ότι η επόμενη μεταγραφή θα είναι ενός παίχτη ο οποίος αγωνίζεται ως αριστερό extreme, αλλά ουσιαστικά θα είναι αυτό που λέμε inside playmaker. Γιατί με βάση το σύστημα που έχουμε δει ως τώρα να παίζει ο coach, το αριστερό extreme συγκλίνει προς τα μέσα. Άρα θα έχει τα χαρακτηριστικά ενός παίχτη ο οποίος ναι μεν ξεκινάει από τα αριστερά, αλλά έχει το playmaking και την ταχύτητα. Άρα νομίζω ότι η πρώτη μεταγραφή που θα γίνει ή η μεταγραφή που σίγουρα έχουμε ανάγκη είναι ενός τέτοιου είδους παίχτη. Ο οποίος παίχτης εγώ θα τον προτιμούσα φυσικά αριστερά, αλλά μπορεί να είναι και δεξί εξτρέμ, έτσι. Γιατί μην ξεχνάμε ότι αριστερά υπάρχει και ο Δημηνίκος, ο οποίος πρέπει να πάρει χρόνο, υπάρχει και ο Αλμπάνης. Σίγουρα πάντως νομίζω ότι η βασική ανάγκη της ομάδας είναι ένα τέτοιου είδους παίχτης. Ένας εξτρέμ, αριστερό για μένα και δεξί όμως δεν θα είναι πρόβλημα, ο οποίος όμως θα λειτουργεί ως inside playmaker, δηλαδή να συγκλίνει έτσι ώστε να μπορεί να δημιουργεί και να ανεβαίνουν τα back από την άλλη πλευρά για να δημιουργούν τις υπεραριθμίες. Πάμε τώρα λίγο λοιπόν να δούμε και το αμυντικό transition, εκεί όπου με την Τσιγκάρα και με Σίλβα έχουμε πίεση, επιστροφή, καλύψεις, είμαστε δυνατοί στις ονομαχίες. Οπότε έχουμε φτιάξει μια καλή διάδα η οποία μπορεί να έχει ένταση, να σταματάει την επιθέσεις, να έχει τρεξίματα και μπορεί να κλείνει και γρήγορα τους χώρους. Όμως, επειδή έχουμε αργή άμυνα, εγώ θεωρώ ότι η δεύτερη μεταγραφή που θα έπρεπε να κάνει η ομάδα μέχρι να τελειώσει η μεταγραφική περίοδος είναι ενός στόπερ ακόμα με άλλα χαρακτηριστικά. Ενός στόπερ ο οποίος να είναι πιο γρήγορος και ενδεχομένως σε συνθήκες πίεσης, όταν η ομάδα δέχεται πίεση δηλαδή από τον αντίπαλο, να είναι και καλός με την μπάλα στα πόδια, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τέτοιο παίχτη με τέτοια χαρακτηριστικά. Νομίζω ότι με αυτή τη μεταγραφή θα ήταν η ιδανική συνθήκη για να κλείσει και η άμυνα. Πάμε λίγο όσο αφορά το φορ. Παιδιά, δεν νομίζω ότι χρειάζεται φορ η ομάδα. Μην ξεχνάτε ότι με την είσοδο του Αλμπάνη στην 11, με τον ερχομό του Νταμιάν, θα χαθούν ήδη δύο θέσεις στην 11 από αυτούς που ήδη προϋπήρχαν, έτσι. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι στα φορ έχουμε τον Καμπετζή, έχουμε τον Νίτσο, ο οποίος και με τη βάση την υποχρεωτικότητα ενός νέου
Σίγουρα θα παίζει κάποια μάτια βασικός και έχουμε και το Μακρύ, έτσι, στην ομάδα. Οπότε δεν νομίζω ότι η ομάδα θα πάρει φορ. Εγώ προσωπικά πιστεύω δεν θα μπει σε αυτή τη διαδικασία. Θα το δούμε βέβαια αυτό στην πορεία. Η δικιά μου στόχευση είναι σε ένα stopper και σε ένα extreme με χαρακτηριστικά inside playmaker. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Βοηθήστε την προσπάθεια, παιδιά. Κάντε ένα like, κοινοποιήστε το βίντεο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, έτσι ώστε να δώσετε και σε μένα δύναμη να συνεχίσω αυτό που κάνω όσο αφορά την ΑΕΛ. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.